Καλησπέρα σε όλους, είμαι ο Τζιμ ο Μάγος. Σήμερα θα σας κάνω ένα εκπληκτικό κόλπο. Την κάρτα επιλογής σας, ενώ τη βάζετε κανονικά στην τράπουλα, θα την βγάλω ανάποδα. Προσέξτε. Διαλέξτε ένα χαρτί. Ωραία. Είδατε καλά το χαρτί σας? Το είδαμε. Το βάζω στη μέση. Ωραία. Τώρα, κάνω έτσι. Ναι. Και είναι αυτό το χαρτί σας? Όχι. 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 Λοιπόν, για να δούμε αν είναι εδώ. Για να δούμε. Δεν το πιστεύω. Ανάποδα το χαρτί. Είναι Πώς γίνεται αυτό? Αυτό είναι. Στο επόμενο βίντεο θα σας δείξω την εξήγηση. Αντίο.